και άνοιγμα στις σκουριές δεν θα χρησιμοποιηθεί. Σας το εγγυόμαστε και αν δεν μας πιστεύετε εμάς, πραγματικά να δημιουργηθούν οι φορείς και από εσάς τους ίδιους και να έρθετε να το ελέγχετε. Δεν θα χρησιμοποιηθεί και άνοιγμα στις σκουριές. Τι θα χρησιμοποιηθεί, πέστε μας. Ωραία. Στις σκουριές γίνεται απλή επίπλευση και όχι διαφορική. Δηλαδή υπάρχει ένα μετάλλευμα και ένα στυροαπόδυτο. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται κάποιον κατασταλτή. Χρειάζεται μόνο αφριστικό και συλλέκτη. Τίποτα. Στις μαύρες πέτρες ήδη χρησιμοποιείται και ανιογονάδια αυτό. Και χρησιμοποιείται στις μαύρες πέτρες σε περιεκτικότητα 13 ppm όταν το νομικό όριο απόδοση φυσικού αποδέκτη είναι τα 10 ppm. Όχι στις σκουριές. Έχει νόημα. Επίσης να αναφέρθηκε, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Αντιδήμαρχος, περί τουρισμού ή μεταλλείας. Ποτέ δεν θέσαμε εμείς τέτοιο δίλημμα. Θεωρούμε και το πιστεύουμε ότι μπορούν και οι δύο δραστηριότητες να υπάρχουν. Λυπάμαι που διαφωνείτε. Γιατί τα μεταλλεία δούλεψαν μαζί με τα ξενοδοχεία. Δεν έχει γίνει πουθενά συζήτηση, και επίσης αυτό είναι λυπηρό, για το πρόγραμμα παρακολούθησης περιβαλλοντικών όρων. Το ανέφεραμε ότι δεν υπάρχουν κτλ. Όσο έχετε μελετήσει και πιστεύω το ξέρετε, το έχετε διαβάσει, δεν μπορεί να το έχετε διαβάσει, υπάρχει ένα τεράστιο πρόγραμμα παρακολούθησης, πρωτοποριακό για τα ευρωπαϊκά δεδομένα για την περιοχή, και επίσης, αυτό που ανέφερε και ο κύριος Αντιδήμαρχος, υπάρχει επιτροπή παρακολούθησης, η οποία αποτελείται από 3 επιστήμονες, από το Μετσόβιο, το Αριστοτέλειο και το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο. Υπάρχουν από την τοπική κοινωνία εκπρόσωπος του Δήμου, της αποκεντρωμένης διοίκησης Χαλκιδικής. Είμαι εγώ ο εκπρόσωπος της εταιρείας και απλά, γιατί υπάρχει αυτό το επιχείρημα, κάποιος πρέπει να χρηματοδοτήσει αυτή την εταιρεία. Τα χρήματα μόνο δίνει η εταιρεία. Η επιτροπή είναι ανεξάρτητη και πρέπει να κάνει τι θέλει. Ορίστε. Στους επιστήμονες τους έχετε αναθέσει και μελέτες. Όχι. Λυπάμαι. Η χρηματοδότηση από πού γίνεται? Η χρηματοδότηση γίνεται μέσω της αποκεντρωμένης διοίκησης. Και από την εταιρεία. Παράκληση να αφήσουμε τον εισηγητή να ολοκληρώσει. Για το οικονομικό ισοζύγιο νομίζω ότι ήδη έχω μιλήσει. Για την διάρρηξη της τοπικής κοινωνίας πραγματικά είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό να βιώνουμε κάτι τέτοιο. Και μάλλον πρέπει να αναζητήσουμε τα αίτια. Παράκληση. Θα αρχίσει να γίνεται πάρα πολύ πιεστικός ο χρόνος και στη συνέχεια δεν θα μπορέσουν να ακουστούν όλες οι απόψεις. Που νομίζω γι' αυτό ήρθατε. Για το κόστος εργαζομένου, κάτι που ακούστηκε, θα ήθελα να σας αναφέρω ότι πραγματικά, αν υπολογίσετε, το μέσο κόστος εργαζομένου είναι γύρω στις 3.000 ευρώ το μήνα. 14 μισθοί θα γίνονται 42.000 ευρώ. Κάνετε λάθος. Εμείς καταβάλουμε ακόμα 14. Από εκεί πέρα τεχνικά θέματα που είπε ο κ. Ελευθεριάδης για διοξείδιο του φύλου και αρσενικό, θα σας πω ότι βασίζονται επιστημονικά λίγο στην εκχύληση. Η εκχύληση έχει ένα ποσοστό απόδοσης περίπου γενικότερα 90%. Το θέμα είναι πόσες συστοιχίες εκχυλιστικές θα κάνει. Θέλετε να ρωτήσετε εμένα, θα πιάσουμε όλα τα νομικά όρια που θέτει η εθνική και η ευρωπαϊκή νομοθεσία. Και εγώ σας λέω ότι αν δεν τα πιάσουμε, εγώ πρώτος είμαι να το κλείσουν. Δεν βοηθάτε για να προχωρήσει η διαδικασία. Και την κατοχή που έχω στην επιστήμη που υπηρετώ, την απέκτησα μόνος μου. Δεν θα τη θυσιάσω καμία εταιρεία. Γιατί αισιοδοξώ να εργάζομαι τουλάχιστον μέχρι τα 67 μου. Και λυπάμαι για τον τρόπο με τον οποίο θέτει τα ερωτήματα. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Παράκληση. Περί των παραδοχών στις μελέτες, εντάξει, σίγουρα στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων μίλησαν πάρα πολύ ειδικοί και είναι μελέτες ειδικών. Δεν μπορώ να δηλώσω, δεν είμαι παντογνώστης. Νομίζω ότι περί των αμφισβητήσεων έγιναν οι συγκεκριμένες παραδοχές που έπρεπε να έχουν γίνει.
Και περί της γεωλογικής έρευνας που αναφέρατε, η γεωλογική έρευνα εκ των πραγμάτων διενεργείται παράλληλα. Παρ' όλα αυτά, η γεωλογική έρευνα δεν σημαίνει και εξόρυξη. Η γεωλογική έρευνα σημαίνει απλά ότι το κρίσιμο ανακύκλωσμα υπάρχει εκεί. Για να πάρεις και να το εξορίξεις και να κάνεις όλα τα έργα, πρέπει να γίνει καινούργια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, να πάει η αξιολόγηση κτλ. Και κάτι πολύ σημαντικό,